Τα αποτελέσματα έρευνας για τη βία και την εγκληματικότητα στο τηλεοπτικό πεδίο της Κύπρου δημοσιοποίησε η Αρχή Ραδιοτηλεόρασης. Από τα πιο ενδιαφέροντα στοιχεία, το γεγονός ότι πολλά παιδιά παρακολουθούν τηλεόραση και στη ζώνη που προορίζεται για τους ενήλικες. Σημαντικές διαπιστώσεις όσον αφορά τη βία και την εγκληματικότητα στο τηλεοπτικό πεδίο της Κύπρου αναδεικνύονται μέσα από έρευνα που ετοίμασε και παρουσίασε η Αρχή Ραδιοτηλεόρασης. Μεταξύ άλλων, διαφαίνεται ότι από τα κυπριακά κανάλια προβάλλονται κατά μέσο όρο 2,5 σκηνές βίας ανά ώρα μετάδοσης. Η έρευνα κατέδειξε ότι η βία προβάλλεται όλο το 24ωρο, περισσότερη δε μεταξύ 10 το βράδυ και με τα μεσονυχτίων ωρών, αλλά και στη ζώνη 7 το πρωί με 9 το βράδυ, δηλαδή την προστατευόμενη οικογενειακή ζώνη. Παράλληλα, με βάση την έρευνα, 1 στα 3 παιδιά κάτω των 12 χρόνων παρακολουθεί τηλεόραση καθημερινά ή μερικές φορές την εβδομάδα. Μετά τις 9 το βράδυ κατά τις καθημερινές και μετά τις 10 το βράδυ κατά τα Σαββατοκύριακα. Πάμε πιο πίσω όμως που τους ρωτήσαμε πώς βλέπετε το τηλεοπτικό περιεχόμενο, βλέπουμε ότι οι αντιδράσεις τους είναι σχετικά ίδιες. Δηλαδή, δεν συνάδει η ένταση με την οποία πιστεύουν ότι έχει πρόβλημα το τηλεοπτικό περιεχόμενο, δείχνει πολλή βία κτλ. Με το γεγονός ότι αναμένουν από την αρχή να είναι πιο αποτελεσματικό. Σύμφωνα με την έρευνα, οι μέρες της εβδομάδας με τη μεγαλύτερη πυκνότητα προβολής βίας είναι η Δευτέρα, η Πέμπτη και η Κυριακή.